was the first time in my life that I saw this unique cake pie found exclusively in the village of Agiasso on the island of Lesbos. You'll need flour, water, 2 hours of shifting and mixing, and 3 hours of preparation, 50 layers of filo dough with butter, cheese, sugar and spices. The crowning touch involves 7 to 8 hours of baking to create this incredible Vasilopita Agiassou. Allow me to take you back to the beginning. It was a delightful morning in Mytilene, the capital and port of Lesbos Island. The charming streets, adorned by traditional taverns and cafes, buzzed with the activity of both locals and tourists, engaged in shopping or leisurely strolls. As I explored, I stumbled up a confectionery cafe nestled in one of town's park named Agiasso. There I had the pleasure of meeting Dimitra Susamli, the owner, who shared fascinating stories about their family bakery in Agiasso, expertly managed by her brother Stratis. She spoke passionately about the Vasilopita Agiassou. Upon arrival, I encountered Stratis, a friendly, boisterous, hard-working and cheerful giant of a man, and I'll leave it to him to share the rest of the tale. Η ζύμη έχει μέσα αλεύρι για φύλλο, ελαιόλαδο, ζάχαρη, αλάτι και χυμό πορτοκάλι. Μετά από μυρωδικά έχει γλυκάνισο, κανέλα, μαστίχα λίγη και πορτοκάλι τριμμένο. Όλα τα υπόλοιπα τα γλυκά, τα μυρωδικά, γαρίφαλο, κακουλές, όλα ό,τι έχει σε γλυκό, μοσχοκάριδο, αυτά θα μπουν στη γέμιση της, μέσα στα τυριά και στη ζάχαρη. Λοιπόν, νερό παγωμένο, γιατί το λάδι είναι ζεστό που ρίχνουμε μέσα για το φύλλο, οπότε θέλουμε να φέρουμε το ζυμάρι σε κανονική θερμοκρασία, γύρω στους 26 με 30 βαθμούς. And while we waited for the dough to rest, I strolled around the bakery observing the joyful team at work, predominantly comprised of Stratis and Dimitra's family members. They were busy crafting the traditional rusks, cakes and desserts. Εδώ είναι άλλο παξιμάδι που κόβεται στο χέρι και είναι με χαρούπι γίνεται. Κάτσε να στο τραβήξω. Το βλέπεις το χρώμα του? Ναι. Με χαρουπάλευρο. Μάλιστα. Με χαρουπάλευρο είναι αυτό. Στο εργαστήριο μέσα. Με λιόλαδο. Παρθένο. Και για αντικολλητικό του βάλαμε σουσάμι. Συμφωνείς?
Λοιπόν, αυτό είναι το εξωτερικό. Το κάνουμε λίγο παραπάνω χοντρό. Επειδή θα δεχθεί όλο το ζόρι. Μόνο το βάρος, μόνο τα τυριά που θα τρέξουν από τα πλάγια, τα ζουμιά, τα λάδια, αυτά τρέχουν και τα απορροφάει το παχύ το φύλλο και δεν βγαίνουν έξω. Αυτό ήταν μιτζήθρα, αυτό είναι το κεφαλοτήρι και έχει μέσα και 1/3-4 γραβιέρα για τη μυρωδιά και τα λιπαρά που έχει η γραβιέρα. Ναι, μισό, ωραίο. Κανελίτσα, μοσχοκάριδο, τώρα ό,τι γλυκό μυρωδικό υπάρχει μπορείς να το βάλεις μέσα. Ναι. Αυτό το τρως. Λοιπόν, ζάχαρη. Η γραβιέρα τα σπάει μέσα. Πολύ όμορφο τυρί. Η γραβιέρα, η Μυτιληνιά είναι όλα τα λεφτά. Ναι. Όπως και η Κρητικιά, όπως η Ελλάδα τυριά βγάζει φοβερά. Ωραίος. Λοιπόν, αυτή είναι η γέμιση και αρχίζουμε. Τώρα επειδή μέσα τα παιδιά έχουν δουλειά, είμαι μόνος και άμα την αυτό θα πιάσω μισή ώρα. Έρχονται και τα δύο παιδιά, ένας σλαδώνει, ο άλλος ρίχνει τα αυτά, μέσα σε 1/4 είναι τελειωμένοι. Κατάλαβες πόσο χοντρό είναι το φύλλο? Καμία σχέση με τα κρούστας. Λοιπόν, αυτό. Τι κάνουμε τώρα? Είναι το ταψί τέτοιο που μας προσφέρει σημάδι με το χυλάκι που έχει. Το κόβουμε. Τι γυρνάμε. Και μετά με το πυρούνι πατάμε την άκρη, πατάς την άκρη, μετά έτσι αλήφεις με αυγό, ρίχνεις σουσάμι και τη φουρνίζεις. Και τη φούρνισες. Θέλεις 6 με 7 ώρες ψήσιμο. 150 βαθμούς.